Καλησπέρα στα Καρδάμινα. Είμαι ο Μάρκος Κοντουρούδας. Καταγωγή από εδώ τις ρίζες των Καρδαμίλων. Ο πατέρας μου είναι ο Κωνσταντίνος Κοντουρούδας, ο οποίος γιος του Μάρκου, ο οποίος βέβαια έφυγε από εδώ πέρα μικρό παιδί και πήγε στην Αθήνα και μάλιστα εκεί ήταν και ο πρώτος που είχε φέρει λεωφορείο στην Αθήνα και ήταν και ο προσωπικός οδηγός στη Μονή Πετράκη. Για να ξέρετε ότι οι Καρδαμιλίτες γενικά, όπου πηγαίνουν, διαβρέχουν. Λοιπόν, εδώ έχω έρθει σαν υποψήφιος βουλευτής με την κοινωνική συμφωνία της Λούκας Κατσέρη και του Χάρη Καστανίδη. Είναι ένα νέο κόμμα. Είναι ένα κόμμα το οποίο προήλθε από μια αναγκαιότητα να σώσουμε την ψυχή μας και την πολιτική μας συνείδηση. Γιατί όλοι μας πρέπει να συμμετέχουμε στα κοινά, να συμμετέχουμε στα κόμματα τα οποία εκφράζουν την ιδεολογία μας, αλλά και να φεύγουμε από αυτά όταν η ιδεολογία αυτή πεθαίνει, διαβρώνεται ή κάποιοι απατεώνες και επιτίδοι τη χρησιμοποιούν για να βγάζουν λεφτά σε βάρος του λαού. Δυστυχώς, μέσα στο ΠΑΣΟΚ, από το οποίο έχει προέρθει ένα μεγάλο μέρος της κοινωνικής συμφωνίας, υπήρξαν πάρα πολλοί οι οποίοι αντιλήφθηκαν την ιδεολογία σαν όχημα για να βγάλουν λεφτά. Δυστυχώς, κάθισαν και μέσα από μηχανισμούς οι οποίοι υπήρχαν για να διορίζουν κόσμο στο δημόσιο χωρίς να το αξίζει, για να λαμβάνουν μέρος δικοί τους άνθρωποι σε προμήθειες χωρίς να έχουν τα απαραίτητα. Έκαναν τους υπόλοιπους πολίτες να καταλάβουν ότι αν δεν έχουν κάποιο κολλητό βουλευτή, κάποιον πολιτευτή, πονηρό, δεν θα έχουν καμία τύχη και καμία ευκαιρία στο μέλλον. Εμείς, σαν κοινωνική συμφωνία, δεν συμφωνούμε σε αυτήν τη λογική και δεν συμφωνούμε στην ύπαρξη κομμάτων τα οποία είναι ουσιαστικά γραφεία ευρέσεως εργασίας ή γραφεία γρήγορου πληθυσμού. Κατά συνέπεια, έχουμε έρθει εδώ πέρα να ζητήσουμε την ψήφο σας για το λόγο ότι πιστεύουμε πως μπορούμε να φέρουμε κάτι διαφορετικό στην Ελλάδα. Ήδη θέλω να σας ενημερώσω ότι στις τάξεις κοινωνικής συμφωνίας έχουν αρχίσει και έρχονται και άνθρωποι οι οποίοι δεν ανήκουν ή δεν ανήκανε στον χώρο του ΠΑΣΟΚ. Έχουμε και ανθρώπους οι οποίοι είναι και από τη Νέα Δημοκρατία, είναι και από αριστερά και κατά συνέπεια έχουμε αρχίσει και γινόμαστε ένα πολυσυλλεκτικό κίνημα, το οποίο πιστεύουμε ότι θα γιγαντωθεί μετά τις εκλογές και κατά πληροφορίες είμαστε και ήδη στη Βουλή. Τώρα αυτό θα δούμε αν η Χίος θα στείλει βουλευτή από εμάς εκεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Μακάρι με την ψήφο σας. Λοιπόν, όπως γνωρίζετε καλά, η Ελλάδα έχει μπει σε ένα πάρα πολύ άσχημο... Έχει μπει σε μία τροπό, σε ένα φαύλο κύκλο ύφεσης. Δυστυχώς κάποιοι φρόντισαν να μας βάλουν σε μία κατάσταση που πρέπει ξαφνικά να πληρώνουμε κακούς λογαριασμούς άλλων. Κάποιοι είχαν αντιληφθεί την εξουσία, όπως είχαμε πει, σαν μέσο πλουτισμού, κατασπατάλησαν το δημόσιο χρήμα και διόριζαν χωρίς μέτρο και απερίσκεπτα μέσα στο δημόσιο, δημιουργώντας επιτροπές και οργανισμούς, μόνο και μόνο για να εξυπηρετούν συμφέροντα. Αυτή η κατάσταση έχει ξεκινήσει από το 1993 και πολύ, αλλά περισσότερο από το 1996. Όπως γνωρίζετε, μετά το 1997, αφότου η Ευρωπαϊκή Ένωση έδωσε κάποια κονδύλια στους Δήμους, οι Δήμοι δυστυχώς έγιναν άντρα εξυπηρέτηση συμφερόντων. Πολλές δημοτικές επιχειρήσεις
ήταν δημοτικές επιχειρήσεις φαντάσματα μόνο και μόνο για να εξυπηρετούνται οι μέτεροι και να παίρνουν χρήματα και να μην παράγουν έργο. Και όπως αντιλαμβάνεστε, όταν ανοίγει ένα πορτοφόλι και βγαίνουν συνέχεια λεφτά, αλλά δεν παράγεται έργο για να μπουν λεφτά στο πορτοφόλι αυτό, κάποια στιγμή δεν θα υπάρχει χρήμα για κανέναν. Κατά συνέπεια, φτάσει κάποια στιγμή η Ελλάδα σε ένα σημείο να μην παράγει και να καταναλώνει. Φτάσαμε κάποια στιγμή να πιστεύουμε ότι υπάρχει κάποια αόρατη δύναμη η οποία ό,τι και να συμβεί θα έρθουν κάποια χρήματα εξ ουρανού και δεν θα πεινάσει κανένας. Δυστυχώς η ώρα της πραγματικότητας έφτασε και αυτή δεν είναι και καθόλου καλή. Με την είσοδό μας στα μνημόνια, τα οποία θα εξηγήσω μετά τι συμφορά μπορούν να φέρουν, η Ελλάδα μπήκε σε μια κατάσταση ύφεσης. Κάποιοι άλλοι έχουν έρθει να δικήσουν την πατρίδα μας, οι οποίοι δεν μιλούν ελληνικά. Όπως ξέρετε καλά, η κυβέρνηση Παπαδήμου ουσιαστικά δεν κυβερνά τη χώρα αυτή, παρά υπάρχει κάποιος κύριος Ράιχεμπαχ, από τον οποίο πρέπει όλοι να παίρνουν κάποια στιγμή την έγκριση για να δίνουν τα κονδύλια είτε για μισθούς είτε για συντάξεις. Και είναι τραγικό να βλέπεις τη χώρα σου κάποιοι τρίτοι να υπολογίζουν για σένα χωρίς εσένα. Αναγνωρίζω ότι μέσα από όλα αυτά τα οποία έχουν ανακαλυφθεί υπάρχει απαξίωση της πολιτικής και κατά συνέπεια αναγνωρίζω ότι η νεολαία έχει στρέψει το βλέμμα της μακριά από την πολιτική, πιστεύοντας ότι δεν υπάρχει ελπίδα. Το ότι δεν υπάρχει ελπίδα θα μας οδηγήσει δυστυχώς αργά ή γρήγορα στο να μην υπάρχει κάποιος πολιτικός φορέας ικανός να διαχειριστεί την εξουσία και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε χάος και σε αναρχία. Βέβαια υπάρχει και η ελπίδα μέσα από νέους ανθρώπους που κατέχονται στην πολιτική προκειμένου να δώσουν κάποια λύση ώστε κάποια προγράμματα να τρέξουν για να υπάρξει κάποια ανάπτυξη. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι δύσκολο στις μέρες αυτές κάποιος να καθίσει και να ακούσει ένα λόγο πολιτικό, γιατί όλοι πιστεύουν ότι είναι μόνο θα και τίποτα άλλο. Εγώ όμως πιστεύω ότι επειδή έχουμε κάνει κάποιες προγραμματικές θέσεις που δεν τις γνωρίζει ο περισσότερος κόσμος, έχουμε και έχετε εσείς μάλιστα και το προνόμιο να είσαστε οι πρώτοι που θα ακούσετε κάποια πράγματα που είναι θέσεις και προτάσεις του προγράμματος της κοινωνικής συμφωνίας, τα οποία δυστυχώς λόγω του ότι είμαστε νέο κόμμα δεν είχε κάποιος τη δυνατότητα να τα μάθει μετά. Δεν θα καθίσω να κρίνω ούτε να βρίσω κανένα άλλο κόμμα, κανένα άλλο πολιτικό, γιατί πιστεύω ότι ο χρόνος πρέπει από εδώ και πέρα να είναι πολύτιμος για να ακούσετε κάποια λόγια, κάποια πράγματα που θα είναι θετικά για σας. Σαφέστατα με το πρόγραμμα το δικό μας δεν τίθεται θέμα να μειωθούν περαιτέρω μισθοί και συντάξεις. Αυτό θα το ξεκαθαρίσουμε. Η κοινωνική συμφωνία, εάν έχει τη δυνατότητα να λάβει μέρος σε κάποιο σχηματισμό που θα είναι στη Βουλή, τα πρώτα βήματά της θα είναι. Καταρχάς, θα καταργηθούν όλες οι θέσεις των προέδρων των ΔΕΚΟ. Όλοι αυτοί οι οποίοι διοικούν νοσοκομεία και δεν είναι γιατροί. Όλοι αυτοί που διοικούν φορείς και δεν έχουν καμία σχέση με το αντικείμενό τους θα φύγουν. Θα παραμείνουν οι γενικοί διευθυντές, θα παραμείνουν οι άνθρωποι οι οποίοι γνωρίζουν το αντικείμενό τους, γνωρίζουν το αντικείμενο του φορέα τους, προκειμένου να ξέρουν να παράξουν έργο. Κατά δεύτερον, θα υπάρξει μια εξοικονόμηση δαπανών, η οποία όμως δεν θα είναι εξοικονόμηση δαπανών να μειώνεις μισθούς και συντάξεις. Θα είναι εξοικονόμηση δαπανών να καταργήσεις επιτροπές, οι οποίες δεν κάναν τίποτα, ή στις οποίες συμμετείχαν άνθρωποι οι οποίοι δεν εμφανιζόντουσαν καν. Να σας πω μονάχα ότι στις αρχές της διακυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ του 2009 καταργήθηκαν 358 περίπου επιτροπές, οι οποίες ήταν κυριολεκτικά στον αέρα. Δηλαδή υπήρχαν χρήματα τα οποία έδιναν σε αυτές τις επιτροπές, στα μέλη τα οποία απαρτίζανε τις επιτροπές και ουσιαστικά
δεν παρήγαγαν έργο. Αναλογίστε τώρα ότι αν κάθε επιτροπή είχε από 5 άτομα, μάλλον 2.000 άτομα τα οποία έπαιρναν τζάμπα λεφτά από το ελληνικό δημόσιο, φύγανε για να εξοικονομηθούν χρήματα. Τέτοια πράγματα υπάρχουν ακόμα και δυστυχώς κάτι δεν έχουν βάλει και μυαλό και ακόμα βλέπουμε, όπως την περίπτωση στο ΙΚΑ Καλυθέας, να αποκαλύπτονται λοβιτούρες της τάξης των 29 εκατομμυρίων ευρώ, οι υπάλληλοι μέσα στο ΙΚΑ να έχουν κάνει όργιο διαφθοράς, άτομο διαφθοράς να έχουν κάνει το ΙΚΑ και Θεός ξέρει ποιες άλλες υπηρεσίες και ποιοι άλλοι οργανισμοί θα ανακαλυφθούν στο μέλλον, να έχουν κάνει πάμπλουτους υπαλλήλους που μέχρι σήμερα τους βλέπατε και νομίζατε ότι δεν είχαν στον ήλιο μοίρα. Γιατί να ξέρετε καλά ότι όσοι είναι απατεώνες ξέρουν καλά και να κρύβονται. Και δεν θα κοιτάξουν εδώ στην περιοχή να φανούνε, δεν θα κοιτάξουν στην περιοχή εδώ να φανούνε ότι έχουν το χρήμα της ζωής τους. Μπορεί όμως αύριο μεθαύριο να μάθετε ότι κάποιος συγχωριανός σας έχει offshore εταιρεία σε κάποια σε παρθένιες νήσους και απλά όταν φεύγει κακομοίρης από τα καρδάμιλα ή από τυχείο, παίρνει μετά το Learjet και πηγαίνει να κάνει διακοπές στις Μπαχάμες. Τέτοιες περιπτώσεις θα υπάρξουν, να το θυμηθείτε. Αυτές λοιπόν τις περιπτώσεις εμείς θα κοιτάξουμε μαζί με όλους τις δυνάμεις ανεξαρτήτως χώρου, πλην Πασόκ Νέας Δημοκρατίας, το τονίζω, πλην Πασόκ Νέας Δημοκρατίας και φυσικά πλην όλων των άλλων οι οποίοι από καθαρά άποψη πολιτικού αμοραλισμού ή κολοτούμπας όπως το λαός ή λόγω φασιστοειδούς αντίληψης όπως η Χρυσή Αυγή, είτε είναι είτε επιδιώκουν να είναι στη Βουλή. Λοιπόν, καταρχάς, επειδή είμαστε νησιώτες και επειδή είμαστε καλαμιλίτες, χιχιώτες, θέλω να πω, να τονίσω, θα δώσω μεγάλη βάση στην ανάπτυξη στο θέμα του νησιού και στο θέμα των λιμένων. Εμείς έχουμε ετοιμάσει ένα σχέδιο εθνικής νησιωτικής πολιτικής. Τι θα πει αυτό? Είναι πολύ γνωστό ότι εμείς σαν Χίος, ένα ευλογημένο νησί, έχουμε τεράστιες δυνατότητες να σώσουμε όχι μόνο τη Χίο, αλλά και την Ελλάδα ολόκληρη. Έχουμε ένα όπλο που λέγεται μαστίχα. Δυστυχώς, από απερισκεψίες και επιπολαιότητες στο διοικήσιο της Ένωσης Μαστιχοπαραγωγών Χίου, η μαστίχα έχει γίνει ευάλωτη σε νοοτροπίες παλαιοκομματικές, έχει γίνει ευάλωτη στην παγκοσμιοποίηση με έναν αδυσόπιτο ανταγωνισμό, ο οποίος δυστυχώς έχει κάνει τους παραγωγούς του μαστιχιού να απελπίζονται, να βγάζουν παραγωγή, να μην παίρνουν τα χρήματα τα οποία δικαιούνται, να αποθηκεύουν μεγάλο μέρος της παραγωγής τους και ο λόγος είναι γιατί δεν υπάρχει μία υπηρεσία να προστατεύει τη μαστίχα, όπου όταν παραδίδουν εμπόρευμα σε κάποιο ξένο για να χρησιμοποιήσει τη μαστίχα, να μην του επιβάλλουν όρους και ρήτρες, αυτή τη μαστίχα να μην την πειράξει, να μην την μπασταρδεύσει, να μην τη διαβρώσει. Είναι γνωστό ότι αντί να παίρνουν 10 παραδείγματος χάρη κιλά, να το φέρω παράδειγμα τόνους, μάλλον 10 κιλά μαστίχα, να παίρνουν κάποιο επιτίδι 5 και να την παίρνουν, να την επεξεργάζονται με χημικά πρόσθετα και να εμφανίζουν μάλιστα τσίκλες που να έχουν γεύση μαστίχα ενώ δεν είναι καθόλου. Αυτό έχει σαν συνέπεια η μαστιχοπαραγωγή να χάνουν εισόδημα και έχει σαν συνέπεια η μαστίχα να μην αποκτά την θέση που της αξίζει ως παγκόσμια μοναδικό προϊόν με προστατευμένης προέλευσης. Δυστυχώς, θα πρέπει να υπάρξουν εδώ άμεσα μέτρα και ένα άμεσο μέτρο το οποίο θα μπορούσε να συμβεί είναι να υπάρξει μια νομική υπηρεσία, μια ειδική υπηρεσία η οποία θα παρακολουθεί την πορεία της μαστίχας από την παραγωγή μέχρι την κατανάλωση, ακόμα και σε παγκόσμιο επίπεδο μέσα από την τεχνολογία η οποία τώρα μας δίνει αυτή τη δυνατότητα, και όπου υπάρχει πρόβλημα, όπου ανακαλυφθεί ότι κάποιος προμηθευτής μαστίχας, μάλλον κάποιος πελάτης που παίρνει τη μαστίχα παραβαίνει ρήτρες και όρους, να υπάρχει ποινική ρήτρα και να υπάρχει και κάποια στιγμή αποζημίωση για το κακό που κάνει στη μαστίχα μας. Πέρα από αυτό όμως, προκειμένου η μαστίχα να φτάσει στις αγορές, χρειάζεται
να υπάρξει και κάποια πρόνοια, ούτως ώστε η μεταφορά της μαστίχας να είναι σε ανταγωνιστικό επίπεδο. Αυτή τη στιγμή είναι πολύ πιο φθηνό να πάει ένα προϊόν από την Ευρώπη στη Σμύρνη και μετά στοιχείο με $1.800, με $1.500, παρά να πάει ένα προϊόν από τυχείο στην Ευρώπη που θα κοστίσει €1.800. Έχουμε φτάσει σε σημείο να θεωρείται η Τουρκία απέναντι αεροδρόμιο ή λιμάνι ευκαιρίας και εδώ ηχείως να έχει απαγορευτικές καταστάσεις για τη μεταφορά των αγαθών της. Εμείς λοιπόν προτείνουμε το εξής. Προτείνουμε τα μεταφορικά ισοδύναμα. Τι θα πει μεταφορικό ισοδύναμο? Το μεταφορικό ισοδύναμο είναι ένας όρος ο οποίος εντάσσεται μέσα στο εθνικό σύστημα ανασυγκρότησης που έχουμε εκπονήσει πρώτοι και μάλιστα μας αντιγράφουν τώρα όλοι οι άλλοι. Αυτό το έχετε υπόψη σας γιατί αυτοί οι οποίοι συλλαμβάνουν τις ιδέες είναι οι μόνοι ικανοί να τις εφαρμόσουν, ενώ αυτοί που τις αντιγράφουν κάνουν συνέχεια παντάτες. Λοιπόν, τα μεταφορικά λοιπόν ισοδύναμα σημαίνει να μην πληρώνει ο οχιώτης μεγαλύτερη τιμή για την απόσταση από ό,τι τη χιλιομετρική ξηρά. Δηλαδή, εάν πρέπει να γίνει μια μεταφορά ενός φορτίου από την Αθήνα στη Θεσσαλονίκη, η οποία μπορεί να κοστίσει €100, την ίδια τιμή θα πρέπει να πληρώνει και ο οχιώτης αναλογικά, εάν είναι να πάει από την Χίο στην Αθήνα. Να μην πληρώνει 200 ή 300. Αυτό θα πει μεταφορικό ισοδύναμο. Και δεν είναι μεταφορικό ισοδύναμο αυτό που κάποιοι γράφουν σε κάτι πλουμιστά σχέδια στρατηγικά της Χίου ότι δήθεν αν παράξουμε μέλι με πορτοκάλι και το πουλάμε πιο ακριβά θα είναι μεταφορικό ισοδύναμο. Αυτό δεν ισχύει. Για να ξέρετε ποιοι λένε και τι λένε. Λοιπόν, θα σας πω και για τα καρδάμιλα. Τώρα, εδώ είναι καρδάμιλα, το ξέρω λοιπόν για τα καρδάμιλα. Το ξέρω ότι έχετε. Θα πάρεις το μικρόφωνο μετά, θα πεις ερωτήσεις. Λοιπόν, όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, η νησιωτική πολιτική, η εθνική νησιωτική πολιτική περιλαμβάνει μείωση φορολογικών συντελεστών. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν ένα νησί να επιβιώσει εάν δεν έχει μία προνομιακή φορολογική μεταχείριση. Και αυτό είναι αναγκαιότητα, γιατί αν δεν υπάρχει μείωση φορολογίας, δεν θα καθίσει ο νέος στον τόπο του να δουλέψει και να παράξει έργο. Περαιτέρω, εμείς μέσα στα στοιχείο μπορούμε να φέρουμε και για τα καρδάμιλα, να φέρουμε κέντρα τα οποία θα χρησιμοποιήσουν τις νέες τεχνολογίες. Δηλαδή, αντί να βλέπουμε άδεια μαγαζιά, να υπάρχει ένας χώρος στον οποίο θα υπάρχουν υπολογιστές, θα υπάρχει κάποιος υπάλληλος ο οποίος θα βοηθάει τον κόσμο, να έρχεται σε επαφή με τον έξω κόσμο, με τηλεεργασία, τηλεϊατρική και με κάποιες άλλες καινοτομίες της τεχνολογίας για τα οποία θα κάνουν τους νέους να κάτσουν στον τόπο τους, να μην φεύγουν από εδώ. Πέρα από την νησιωτική πολιτική, έχουμε και ένα άλλο στρατηγικό σχέδιο που συνιστά να συστήσουμε την ανεξάρτητη αρχή λιμένων. Αυτό σημαίνει ότι θα πάρουμε 12 λιμάνια τα οποία θα θεωρήσουμε ότι είναι στρατηγική σημασία. Αυτό θα πρέπει να είναι και ένα της Χίου, πάνω στα οποία θα έρθουν προγράμματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση Ανάπτυξης για να αναπτυχθούν, να αποκτήσουν υποδομές. Έχουμε προνοήσει μια πολιτική για τα μικρά λιμάνια, οπότε εδώ είμαστε στα καρδάμιλα. Τι θα πει η πολιτική για τα μικρά λιμάνια? Σημαίνει ότι επειδή τα καρδάμιλα έχουν ένα φυσικό όρμο, λιμάνι φυσικό, και μάλιστα αυτό το λιμάνι μπορεί να αξιοποιηθεί πάρα πολύ και για πολλές μορφές, θα κοιτάξουμε να αποκτήσουμε άδειες, να φτιάξουμε μαρίνες. Μαρίνα η οποία θα είναι ικανή να έρθουν σκάφη και γιότ, κρουαζιέρας πιο πολύ, και φυσικά με τις κατάλληλες υποδομές, με τις οποίες θα έχουμε κάποια βοήθεια και από το ιδιωτικό τομέα. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα γίνει κάποια μαρίνα, θα κοιτάξουμε να υπάρξει και μερική αποκρατικοποίηση αυτής με τη βοήθεια της ιδιωτικής πρωτοβουλίας.
Δηλαδή, δεν είναι μόνο θέμα ελιμενισμού σκαφών, είναι και θέμα προμήθειας, είναι και θέμα παροχής ηλεκτρικού ρεύματος, είναι και θέμα παροχής πετρελαίου. Αυτά κάποιος πρέπει να τα φτιάξει. Αν δεν έχει δυνατότητα λοιπόν ο Δήμος να τα φτιάξει αυτά, θα πρέπει να αφήσουμε τους ιδιώτες, όσους έχουν τη δυνατότητα να τα φτιάξουν, να βοηθήσουν τον τόπο. Πέρα από αυτό, εμείς έχουμε σαν σκέψη, και μάλιστα εγώ το έχω σαν πρόταση, να έρθουν να γίνει η Καρδάμινα βάση για υδροπλάνα. Λοιπόν, το θέμα του υδροπλάνου είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό και ουσιαστικό μέτρο, το οποίο θα τεινάξει την Χίο στην κορυφή. Εάν γίνουν τα Καρδάμινα βάση για υδροπλάνα, με τα οποία θα πηγαίνουν στα Ψαρά, στην Τουρκία, οι Νούσες, Χίος, ακόμα και Σάμο, θα αναπτυχθεί τόσο πολύ η περιοχή και θα υπάρξει πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Ο λόγος που δεν είχαν έρθει εδώ τα υδροπλάνα, και μάλιστα υπάρχει και, σας λέω, το λιμάνι των Καρδαμίνων μπορεί να γίνει και μαρίνα και να είναι και βάση, να υπάρχει πλατφόρμα για τα υδροπλάνα. Αυτό θα σηκώσει την περιοχή πάρα πολύ. Δεν έχει γίνει μέχρι τώρα, καταλαβαίνετε για τους λόγους. Αποσυγκριτικά, δεν θα σας το πω αλλιώς. Ο λόγος που δεν έχουν γίνει τα Καρδάμινα βάση για υδροπλάνα είναι αυτός. Και κάποια στιγμή αυτές οι νοοτροπίες πρέπει να τελειώσουν. Αν κάποιοι έχουν την εντύπωση ότι με το να σταματούν την ανάπτυξη, με το να παίρνουν προγράμματα και να τα βάζουν σε σετάρια και ακόμα χειρότερα χρήματα τα προγράμματα τα βάζουν στις τσέπες τους, είναι πολύ γελασμένοι ότι θα δουν την επόμενη μέρα μετά τις εκλογές. Λοιπόν, περαιτέρω, έξω από τα Καρδάμινα υπάρχουν κάποια νησάκια. Ένα μεγάλο νησί από αυτά είναι ικανό να σηκώσει σταθμό ανεφοδιασμού πλοίων. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρξει μια βάση στο Βόρειο Αιγαίο για ανεφοδιασμό πλοίων. Είναι κάτι το οποίο θα χρησιμεύσει, θα τονώσει την οικονομία και ολόκληρο του νησιού. Πάμε τώρα στο θέμα της ανάπτυξης μέσα από τον τουρισμό. Τα Άνω Καρδάμινα είναι ένας πάρα πολύ ωραίος τόπος προκειμένου να υπάρξει μια οικιστική ανάπτυξη για παραδοσιακό τουρισμό. Μέσα στο πρόγραμμά μας υπάρχουν σχέδια προκειμένου να δοθούν χρήματα από επενδυτικά προγράμματα της Ευρώπης. Μακάρι να δημιουργηθεί ένας τουριστικός ξενώνας στα Άνω Καρδάμινα και να μπουν τα Καρδάμινα μέσα σε ένα χάρτη τουριστικό της Χίου, όπου θα έρχεται ο ξένος να μπορεί να κάθεται στο ξενώνα αυτό. Περαιτέρω, οι τουριστικές υποδομές στα Καρδάμινα μπορούν να αναπτυχθούν και να μην είναι τα Καρδάμινα ζωντανά μόνο το καλοκαίρι. Κατά συνέπεια, υπάρχουν λύσεις τις οποίες εμείς έχουμε σαν προτάσεις. Τώρα για το θέμα όσο αφορά την περαιτέρω ανάπτυξη, έχουμε και κάποια προγράμματα για τους νέους, για την επιμόρφωση και την κατάρτισή τους και ειλικρινά, εάν τυχόν μας προτιμήσετε, θα είναι κάτι το οποίο μπορεί να δώσει όθηση, ούτως ώστε η Ελλάδα να μπει σε μια άλλη τροχιά. Έχουμε αναπτύξει επίσης το θέμα της ανάπτυξης μέσω της αγροτικής και η άποψή μας είναι ότι ο αγρότης πρέπει καταρχάς να είναι γνώστης του χώρου στον οποίο ασκεί το επάγγελμά του. Γι' αυτό το λόγο θα εκπονήσουμε το εθνικό αγροτικό σχέδιο, θα καταγράψουμε τις αγροτικές περιοχές, ώστε να ξέρουμε ο κάθε αγρότης τι έκταση έχει και τι παράγει. Πέρα από αυτό, έχω παρατηρήσει εδώ στα βουνά ότι υπάρχουν πολλά, θα έλεγα, σκουπίδια. Όχι, μάλλον με την άποψη ότι είναι τα πρανή. Αυτά που πέφτουν τα δέντρα, αυτά που μένουν κάτω από τα δέντρα, δεν τα μαζεύει κανένας. Έχετε υπόψη σας ότι αυτά συνιστούν ενέργεια. Αυτά, εάν τα χρησιμοποιήσει κάποιος κατάλληλα, είναι τα λεγόμενα βιοκαύσιμα. Αυτά, μαζί με ό,τι υπάρχει υπόλοιμα από τη φυτική ή τη ζωική παραγωγή, μπορούν να χρησιμοποιηθούν μέσα από κατάλληλους τρόπους για βιοκαύσιμα και να σας δώσουν πράσινη ενέργεια. Αυτή είναι η πράσινη ενέργεια. Υπάρχουν πολλά προγράμματα τα οποία θα μπορούσαμε να κάνουμε τον αγρότη
να αποκτήσει, να συνδεθεί με την καλλιέργειά του και με νέες καλλιέργειες μέσα από τη νέα τεχνολογία. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ο κάθε τόπος τι παράγει. Ας πούμε, εδώ παράγουμε πορτοκάλια. Πρέπει να ξέρουμε τι ποσότητα παράγουμε, πόση ποσότητα μας παραμένει αδιάθετη και πόση ποσότητα μπορούμε να τη διαθέσουμε προκειμένου να έχουμε κέρδος. Αυτή τη στιγμή παράγουμε πορτοκάλια και δεν ξέρουμε αν την επόμενη χρονιά αυτά τα πορτοκάλια θα χρησιμοποιηθούν. Αυτό πρέπει να σταματήσει και μπορούμε να το σταματήσουμε. Και αυτό θα γίνει μονάχα εάν τυχόν η τοπική αυτοδιοίκηση είναι οργανωμένη και αν οι πολίτες που απαρτίζουν τοπική αυτοδιοίκηση είναι ενεργοί μέσα σε αυτήν. Εδώ λοιπόν εντάσσεται και το θέμα της συμμετοχικής δημοκρατίας. Συμμετοχική δημοκρατία δεν είναι ένας όρος τον οποίο εφήβρε κάποιος έτσι για να το λέει. Είναι μια πολύ σημαντική κατάκτηση της δημοκρατίας μας, η οποία σημαίνει ότι ο δήμαρχος δεν θα είναι ανεξέλεκτος και οι πολίτες δεν θα είναι ενυπνώσει. Δεν θα πάει να τα ψηφίζετε κάθε 4 χρόνια και μετά θα ξεχνάτε ποιον έχετε ψηφίσει και τι έχετε ψηφίσει. Συμμετοχική δημοκρατία σημαίνει ότι εδώ στα Καρλάμιλα θα υπάρχει ένα κέντρο εξυπηρέτησης πολίτη, εγώ θα έλεγα ένα κέντρο δημοκρατίας, στο οποίο θα υπάρχει μια πλατφόρμα ηλεκτρονική, θα υπάρχει κάποιος υπάλληλος από το Δήμο εδώ, στον οποίο θα μπορεί ο κάθε ένας σας και όλοι μαζί να υποβάλλετε αιτήματα, τα οποία θα τα παίρνει κατευθείαν ο Δήμαρχος και θα είναι υποχρεωμένος να τα εξετάσει. Περαιτέρω, έχετε το δικαίωμα, εάν η πλατφόρμα αυτή της συμμετοχικής δημοκρατίας τρέξει, να μαζευτείτε ένας ικανός αριθμός προκειμένου να κάνετε αιτήσεις για δημοψηφίσματα. Το δημοψήφισμα είναι μέσα στις αρχές της δημοκρατίας μας. Το δημοψήφισμα θα ήταν κανονικά αυτό που θα έπρεπε να είναι η πραγματική δημοκρατία. Ο λόγος ο οποίος έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο είναι για το λόγο ότι αφήσαμε κάποιους να παίρνουν αποφάσεις για τις τύχες μας, χωρίς εμείς να θέλουμε να τους ελέγξουμε, ενώ έπρεπε. Αυτό λοιπόν πρέπει να σταματήσει. Όποιος από εδώ και πέρα θα πηγαίνει στα κοινά, όποιος θα εκλέγεται βουλευτής ή περιφερειάρχης ή δήμαρχος, θα πρέπει να είναι υπηρέτης του πολίτη. Και εσείς θα πρέπει να τον ελέγχετε και να μην φοβάστε να τον ελέγχετε. Παρατηρώ εδώ πέρα στοιχείο, έχω γυρίσει όλη τη Χίο. Ειλικρινά τη γύρισα όλη, εδώ το τελευταίο μέρος. Και ήθελα εδώ να κλείσω την ομιλία μου, μάλλον την προεκλογική μου εξαρτία, εντάξει, αύριο θα είμαι και στη χώρα, αλλά σαν ενότητα Χίου, ήθελα εδώ να σταματήσω για να σας πω ένα πράγμα. Όλη η Χίος έχει ανησυχία. Όλη η Χίος έχει αγωνία. Έχει αγωνία γιατί θα γίνει αύριο. Κανείς δεν εκδηλώνεται υπέρ ενός ή άλλου κόμματος, ξέρετε για ποιο λόγο, γιατί φοβούνται. Γιατί μια ζωή είχαν συνηθίσει να είναι όλοι εξαρτώμενοι από τον κάθε προύχοντα κομματικό, γιατί με κάποιον ΑΒ τρόπο αυτό το σύστημα μας έκανε όλους να έχουμε υποδουλωθεί, έκανε όλο τα παιδιά, τα δικά σας, όλους μας να πρέπει να προσκυνήσουμε για να πάμε να διεκδικήσουμε αυτό που μας αξίζει. Έκανε ανθρώπους που ήταν πτυχιούχους και διπλωματούχους να σκύβουν το κεφάλι για μια θέση εργασίας στο δημόσιο, ενώ είχαν τη δυνατότητα να σηκώσουν δική τους επιχείρηση, αλλά κάποιοι είχαν φροντίσει να δίνουν τα λεφτά στους συμμέτρους και όχι εκεί που έπρεπε, με αποτέλεσμα να φεύγουν από τον τόπο τους ή να κάθονται εδώ με σκυμμένο το κεφάλι. Ο Γάρης ο Καστανίδης, όταν ήρθε εδώ στη Χίο, είπε στη συνέντευξη τύπου ότι μας αξίζει μια όρθια ζωή και όχι μια σκεφτή. Και αυτό θέλω να το σκεφτείτε. Θέλω να σκεφτείτε ότι αν συνεχίσουμε να σκύβουμε το κεφάλι στους μέτριους, ποτέ δεν θα αποκτήσουμε ανάσα για ελευθερία. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Βλέπω εδώ ότι έρχεστε σιγά σιγά και μαζεύεστε. Αυτό είναι καλό, ξέρετε γιατί. Γιατί πρέπει να ακούγονται οι φωνές, οι ελεύθερες, και πρέπει κάποια στιγμή να σηκώσουμε το κεφάλι και να διεκδικήσουμε τα δικαιώματά μας και αυτά που έχουμε κερδίσει μέσα από αγώνες. Πρέπει να σταματήσουμε να σκύβουμε το κεφάλι στον καθένα που έρχεται να μας σκουτίξει και να μας πει «Έλα, δεν πειράζει, κάλυψε το, κουκούλωσέ το, εγώ είμαι εδώ, πάρε και αυτό το ποσό και μην μιλάς». Γιατί ξέρετε τι γινόταν στη Χίο τόσα χρόνια. Διαμαρτυρόντουσαν πολλοί, ερχόντουσαν όταν βλέπαν ότι αυτή η διαμαρτυρία μπορεί να πάρει διαστάσεις, κοιτούσαν με κάποιο τρόπο να τους κλείνουν τα στόματα και γι' αυτό ποτέ δεν υπήρξε ανάπτυξη. Ποτέ δεν υπήρξε ανάπτυξη. Όταν βλέπεις ανθρώπους να έχουν μεταπτυχιακούς τίτλους και να σκύβουν το κεφάλι σε ανθρώπους που έχουν απολυτήριο δημοτικού ηλικίου,
και να περιμένω από αυτούς ένα τηλέφωνο για τους διορίσουν σε μια θέση στο δημόσιο, θα έπρεπε να κλαις. Και δυστυχώς αυτό έχει γίνει στην εποχή μας ο νόμος. Κανόνες και νόμοι υπάρχουν, αλλά δυστυχώς έχουμε μάθει να ζούμε με τις εξαιρέσεις. Σε κάθε περίπτωση, να ξέρετε ότι από εδώ και πέρα, εάν η κοινωνική συμφωνία έχει τη δύναμη της στη Βουλή, οι βουλευτές θα είναι υπηρέτες του λαού. Και οι βουλευτές δεν είναι τίτλος ευγένειας. Αυτό σημαίνει ότι ο βουλευτής δεν έχει το δικαίωμα να περνάει σαν κόκορας, ούτε από προκειβές, ούτε να περιμένει οι πολίτες του κάνουν κειμενάδες. Όχι βέβαια και εκείνος να κάνει κειμενάδες στους πολίτες, έτσι. Πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία. Πρέπει ο καθένας να ξέρει τα δικαιώματα, να ξέρει τις υποχρεώσεις του και θα πρέπει να υπάρχει και μια συνειδητοποίηση του τι είναι ο καθένας στην κοινωνία που ζούμε. Όταν συνειδητοποιήσουμε το πρόβλημα το οποίο έχει αυτή τη στιγμή η Ελλάδα, το οποίο είναι ένα ξεχαρβάλωμα σε ήθη, σε έθιμα, σε κανόνες, σε επιταγές, τότε θα αντιληφθούμε και ότι είναι σωστό να μην κρύβουμε εισοδήματα, ότι είναι σωστό να αποδεχόμαστε τη φορολόγηση από τη στιγμή που αυτή θα είναι δίκαιη, γιατί κακά τα ψέματα υπήρχε δίκαιη φορολόγηση μόνο για κάποιους, για τους πολλούς, ενώ για κάποιους άλλους λίγους δεν υπήρχαν ποτέ. Κανόνες δεν υπήρχαν. Να έχετε υπόψη σας ότι αν προχωρήσει ο έλεγχος από τα ΣΔΟΕ, θα αποκαλυφθούν ότι πολλά παλαιοκομματικά στελέχη του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας μπορεί και να μην είχαν ούτε καν αριθμό φορολογικού μητρώου. Ναι, υπάρχουν κομματικά στελέχη, από όσο μου έχουν πει, που δεν έχουν ούτε αριθμό φορολογικού μητρώου. Κι όμως αυτοί οι άνθρωποι εισέβαλαν κανονικά το ελληνικό δημόσιο. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι εμφανίζανε φορολογικές δηλώσεις ως άνεργοι, ως άποροι, και ακόμα και μερικοί που ήταν τελείως θρασείς παίρνανε και επίδομα ανεργίας. Όπως ξέρετε καλά, υπήρχαν και άτομα που ήταν ακόμα και στις showbiz και παίρνανε και επίδομα της Τέκνο. Παρόλο ότι βγάζανε εκατομμύρια. Αυτοί δεν έχουν ελεγχθεί. Πάμε λοιπόν στο θέμα ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα κράτος και με ένα σύστημα το οποίο αποτελείται από το κράτος και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, που στην πλειοψηφία τους, εγώ θα σας το πω ευθαρσώς, είναι διαπλεκόμενοι. Και το έχω ζήσει και εγώ εδώ στο πετσί μου στοιχείο, διότι παρά τα δελτίο τύπου που έχω στείλει, επειδή δεν έχω στέξει να πάω να τους ακουμπήσω χρήματα, κοιτάνε είτε να μου εξαφανίζουν τα δελτία τύπου, είτε να μην τα εμφανίζουν καθόλου, εκτός από ελάχιστες εξαιρέσεις, και αυτά είναι από μέσα μαζικής ενημέρωσης και του διαδικτύου, που είναι νέα παιδιά και έχουν τη διάθεση να φέρουν κάτι καινούριο στη χώρα αυτή και στη νησί αυτή, στο νησί αυτό. Λοιπόν, πρέπει κάποια στιγμή να αλλάξουμε. Πρέπει κάποια στιγμή να αποκτήσουμε συνείδηση και να καταλάβουμε ότι όλους αυτούς που ήταν οι ταβατζίδες και οι κοτζαμπάζιδες στη ζωή μας, πρέπει να τους ανοίξουμε κάποια στιγμή στις 6 Μαΐου την πόρτα και να πάνε στο καλό και να πω κάτι άλλο. Πολλοί μου λέγανε, Μάρκο, πας σε ένα μέρος στο οποίο δεν έχεις ζήσει πάρα πολύ ή δεν ζεις καθημερινά. Παρόλο που έχουμε κάθε καλοκαίρι. Βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, κανένας δεν ξέρει πότε θα γίνει βουλευτής ή πότε θα πει σε αυτή τη θέση να είναι να διεκδικεί την ψήφο του χιώτικου του λαού. Και γι' αυτό το λόγο δεν έβαζα και ανακοινώσεις αν θα πούμε ένα καλοκαίρια. Θα ήταν και αστείο. Όταν όμως έρχεται η ώρα και βλέπεις την κρίση να τρέχει στην πατρίδα σου, λες ότι κάπου πρέπει και εγώ να συνεισφέρω, κάπου και εγώ πρέπει να ενεργοποιηθώ. Γιατί όταν παίρνεις μέρος στα κατεβασμένα στο Σύνταγμα και όταν κατεβαίνεις στις πλατείες του Συντάγματος και βλέπεις τον κόσμο να πάρετε και να μουτζώνει, γιατί και εγώ μουτζώσα στη Βουλή. Και εγώ ήμουν στις 5 Ιουνίου του 2011 στην πλατεία Συντάγματος μαζί με άλλους 500.000 ανθρώπους και μουτζώναμε στη Βουλή και λέγαμε κλέφτες, κλέφτες. Αλλά όμως η αγανάκτηση δεν έφτανε. Διότι αυτοί οι κύριοι οι οποίοι τώρα είναι νεοφιλελεύθεροι έχουν περικριστεί στα κάστα τους και έχουν βάλει αθώους ανθρώπους αστυνομικούς που είναι εργαζόμενοι άνθρωποι να τους φρουρούν. Αντί να έχουν πάρει ιδιωτικές ασφάλειες, γιατί αυτοί κανέναν δεν λογαριάζουν, ούτε καν τους αστυνομικούς. Και προκειμένου να αποφύγουν την οργή του λαού, όσο αποκαλύπτεται το ένα σκάνδαλο μετά το άλλο. Γιατί μην ξεχνάμε τη Siemens. Μην ξεχνάμε ότι χαρίσαμε 2 δισεκατομμύρια ευρώ της ζημιάς
που κοσολογήθηκε μέσα στην Επιτροπή της Βουλής της Siemens, τα χαρίσαμε στους Γερμανούς, με δίθεν έναν ανίερο συμβιβασμό. Και πώς, τι συμβιβασμός ήταν αυτός? Ότι θα συμψηφιστούν τα χωστούμενά μας στη Siemens που ήταν 80 εκατομμύρια ευρώ. Η Siemens δίθεν θα αποδώσει 90 εκατομμύρια ευρώ σε θέματα που αφορούν την εκπαίδευση εναντίον της διαφάνειας και ότι θα επενδύσει 100 εκατομμύρια ευρώ σε εργοστάσιο που θα φτιάξει και θα απασχολήσει 700 εργαζόμενους. Έτσι έκλεισαν οι κύριοι του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας στην υπόθεση Siemens. Για μένα προσωπικά δεν έχει κλείσει. Για μένα, για την κοινωνική συμφωνία, κανένα δίκαιο σε βάρος στο δημοσίο δεν έχει παραγραφεί. Και αυτό να το έχετε υπόψη σας. Και αν κάποια στιγμή κάποιος σας ενοχλεί η λέξη τιμωρία και κάθαρση, είναι γιατί φοβούνται. Και φοβούνται τη δικαιοσύνη. Φοβούνται μία δικαιοσύνη την οποία διέσυραν, την οποία έχουν φτάσει τώρα στο σημείο να καταθέτεις μία αγωγή το 2006 και να έχει προσδιοριστεί για το 2013 και να μην έχει ακόμα συζητηθεί. Φοβούνται διότι αυτή τη στιγμή μη τυχόν εισαγγελείς αποκαλύψουν μέσα από τις διαδρομές του μαύρου χρήματος τα νομήματά τους και που αν ήταν ο Χάρης ο Καστανίδης να πάρει το μέτρο για το πότε είναι των πολιτικών, ο Άκης ο Τσοχατζόπουλος θα καθόταν έξω, θα καθόταν στην ταράτσα της Διονυσίου Ροπαγγέλη το σπίτι του και θα γνάτευε την Αρτουρόπολη πίνοντας τον καφέ του με την κυρία στα μάτια. Αν εσείς λοιπόν είστε χαρούμενοι με αυτή την κατάσταση, εσείς να κάθεστε το πρωί στο βράδυ εδώ και να κοιτάτε το άπειρο και κάποιοι άλλοι στην Αθήνα ή όπου αλλού να κάθονται να γλεντάνε το δικό σας βιος, τότε να τους ψηφίσετε. Να συνεχίσουν. Εάν όμως εσείς πιστεύετε ότι κάποια στιγμή πρέπει να υπάρξει κάθαρση και κάποια στιγμή αυτά τα λεφτά τα οποία έφαγαν θα πρέπει να γυρίσουν πίσω, γιατί κοιτάξτε, αυτά τα λεφτά είναι δικά σας λεφτά. Τα λεφτά του Τσοχατζόπουλου, τα οποία βγήκαν μέσα από εμείς, από οι προμήθειες και από τα υποβρύχια και από ό,τι άλλο, είναι δικά σας λεφτά. Εάν εισπράξουμε αυτά τα λεφτά, όχι μόνο θα μειωθούν οι μισθοί και συντάξεις, αλλά θα δοθούν και αυξήσεις. Μην ξεχνάτε ότι υπάρχουν 200 δισεκατομμύρια ευρώ στην Ελβετία κατατεθειμένα από λογαριασμούς Ελλήνων, τα οποία κανένας δεν άγγιξε, από τα οποία είναι 2,5 χρόνια τώρα, τα οποία εγώ μέσα στον τομέα νομικών του ΠΑΣΟΚ συνέχεια φώναζα και έλεγα πρέπει να δούμε αυτά τα χρήματα, ποιος τα έχει και από πού προέρχονται και θα έπρεπε κανονικά η ίδια κυβέρνηση να ξεκινήσει μόνη της πρωτοβουλία άμεσα να κάνει τη συμφωνία με την Ελβετία, να φορολογηθούν οι καταθέσεις των Ελλήνων που έχουν καταθέσεις στην Ελβετία. Από τότε ως σήμερα ξέρετε τι έχουν κάνει, τηλεφωνήματα. Αυτό. Η Γερμανία και η Ελβετία έχουν ήδη συνάψει συμφωνία, το ίδιο η Μεγάλη Βρετανία με την Ελβετία. Η ιδέα Αμερική, οι ΗΠΑ έχουν καταδικάσει μάλιστα την τράπεζα UBS Ελβετίας με πρόστιμο $800 εκατομμύρια διότι απέκρυψε στοιχεία Αμερικανών φορολογουμένων που υπήρχαν καταθέσεις μέσα στην Ελβετία. Η Ελλάδα όμως είναι με τηλεφωνήματα. Ξέρετε, παίρνουμε τηλέφωνο την Πρωθυπουργό της Ελβετίας, λέμε «ΟΚ, καλά, θα τα κάνω μια χαρά», κλείνουμε το τηλέφωνο, το ξεχάσαμε. Λοιπόν, αν εσείς πιστεύετε ότι με τέτοιους πολιτικούς θα πάμε μπροστά, να μου επιτρέψετε, να είμαστε πολύ γελασμένοι. Και αν πιστεύετε ότι θα είσαστε στην αυριανή ημέρα μέρος ενός συστήματος το οποίο θα τρώει μόνο αυτό και όλος ο άλλος ο λαός θα πεινάει ή θα επιστρέψουμε πάλι σε καταστάσεις φεουδαρχισμού, να έχετε υπόψη σας ότι μπορεί στην αρχή να είναι ωραία και καλά, αλλά όταν αυτός ο λαός σηκώσει το κεφάλι, δεν θα υπάρχει μέρος αυτά τα λαμόγια να χεστούν. Και αυτά και οι γενιές τους. Αυτοί οι οποίοι κατασπατάλησαν το δημόσιο χρήμα και αφαίρεσαν από τα παιδιά σας τη δυνατότητα να έχουν ίσες ευκαιρίες, αυτούς τώρα πρέπει να τους τιμωρήσετε. Όπως καταλαβαίνετε, εγώ, ο πολιτικός λόγος, ο λεγόμενος, είναι για μένα αυτός ο λόγος. Είναι να μιλάς τη γλώσσα αυτή με την οποία έχει ζήσει και βιώσει. Το ότι είμαι δικηγόρος δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει
να σας μεταφέρω κάποια πράγματα στη γλώσσα από την κοινή. Γιατί η κοινή λογική θέλει και κοινή γλώσσα. Για να καταλαβαίνουμε όλοι τι συμβαίνει. Γιατί ξέρετε τι γινόταν μέχρι τώρα. Εγώ όταν κάποιος περισπούδαστος εδώ πολιτευτής, άρχισε να σας λέει πράγματα για αρρωγές, για ανακεφαλαιώσεις τραπεζών και όλα τα σχετικά. Εσείς καθόσατε επειδή δεν ξέρατε και το χειροκροτούσατε, το ψηφίζατε και μετά αυτά τα οποία αρχόντουσαν δεν ξέρατε καν και από πού προήρθαν. Χαράτσια, εισφορές, κούρεμα μισθών και όλα αυτά σας έλεγα ότι δίθεν είναι αναγκαία προκειμένου η χώρα να σωθεί. Αλλά το θέμα είναι ότι η χώρα πρέπει να σωθεί από αυτούς και όχι να σωθούμε από τους δανειστές μας. Η χώρα πρέπει να σωθεί από τους ανθρώπους οι οποίοι σας κοροϊδεύουν. Από τους ανθρώπους οι οποίοι υποτιμούν την νοημοσύνη σας και τη βιάζουν. Γιατί αυτό συμβαίνει μέχρι σήμερα. Διότι αν γνωρίζαμε όλοι μας που ήμασταν σε κόμματα αυτά τα αντίθετα εξουσίας από τότε, το 89, αν ξέραμε τι πραγματικά συμβαίνει, ότι πηγαίνουν και δανειζόντουσαν με επιτόκια 17 και 20% το χρόνο και ότι 1 δισεκατομμύριο ευρώ θα κόστιζε μετά από 10 έτη και 15-57 δισεκατομμύρια, σας το φέρνω έτσι αναλογικά, αυτούς τους είχαμε κρεμάσει. Αν ξέραμε ότι παίρνοντας 10 δάνεια 10 δισεκατομμυρίων δραχμών, αυτά τα δάνεια θα τα πληρώναμε τώρα 200, αυτό λοιπόν θα τους είχαμε βάλει στη φυλακή. Γιατί και ο πολιτικός ο οποίος παίρνει τέτοιες αποφάσεις άλογες, απερίσκεπτες, πρέπει και αυτόν τον πολιτικό με κάποιο τρόπο να τον τιμωρείς. Και ξέρετε κάτι, η συγγνώμη που λένε πολλοί και λένε δίθεν, το λένε είναι πραγματική συγγνώμη. Αν ήταν, κύριε Βενιζέλε, πραγματική η συγγνώμη σου, θα έπρεπε να παραιτηθείς, να πας να κάτσεις στη σειρά σου με κάποιους άλλους, να υποστείς έλεγχο δημόσιο από το ΣΔΟΕ, από την αρχή ξεπλήματος χρήματος και μετά, αναβαπτισμένος ή καθαρμένος, να βγεις και να ζητήσεις την ψήφο του ελληνικού λαού. Θα έπρεπε ο κύριος Σαμαράς να κάνει το ίδιο. Και θα έπρεπε κάποια στιγμή όλοι αυτοί οι πολιτικοί, οι οποίοι βγαίνουν και λένε δεν ξέραμε, δεν είχαμε υπόψη μας, και βγαίνουν τώρα και λένε ότι ξέρετε κάτι, είναι ανάγκη να πληρώσουμε τους δανειστές μας, αυτούς τους διεθνείς τοκογλύφους. Θα έπρεπε λοιπόν αυτοί οι πολιτικοί πρώτοι να έδιναν το καλό παράδειγμα και να εμφάνιζαν όλα τα οικονομικά στοιχεία, όχι των ιδίων, ούτε των συγγενών τους, των πολιτικών συνεργατών τους. Γιατί εκεί κρύβεται το χρήμα. Πολλά πολιτικά γραφεία διάσημων εισαγωγικά πολιτικών έχουν μεγάλες διασυνδέσεις με κάποια επενδυτικά κεφάλαια, τα λεγόμενα funds στον κόσμο. Κατά συνέπεια, τρόποι να τους ανακαλύψουν υπάρχουν. Όμως, για να γίνει αυτό, θα πρέπει να ψηφιστούν άνθρωποι και κόμματα τα οποία δεν έχουν κανέναν να φοβηθούν. Γιατί ξέρετε κάτι, να φοβάσαι αυτό που δεν έχει να χάσει τίποτα. Και εμείς ειλικρινά δεν έχουμε να χάσουμε τίποτα. Και όχι μόνο εμείς, αλλά και όλος ο ελληνικός λαός δεν έχει να χάσει τίποτα. Γι' αυτό θέλω θάρρος στις εκλογές, θέλω θάρρος την Κυριακή, θέλω να κλείσετε τα αυτιά σας στις ειρήνες των κοντζαμπάσιδων των παλαιοκομματικών, αυτών που μια ζωή θέλουν να σας έχουν εξαρτημένους για να τους ψηφίζετε, διατηρούν τη θέση τους και τα κεκτημένα τους και τα προνόμια τους σε βάρος σας, και να τους πείτε όχι. Και να τους το πείτε έμπρακτα. Με το να ψηφίσετε την κοινωνική συμφωνία, ένα κόμμα που ναι είναι καινούριο, αλλά ξέρετε κάτι, όσο πάει σιγά σιγά με τη μέρα γιγαντώνεται, γιατί είναι καθαρό. Είναι έτοιμο. Όταν εγώ πήγα να καταθέσω την αίτηση του υποψήφιου βουλευτή, κατέθεσα παράλληλα το ε9 μου, το ε3, το ε1, δήλωση υπεύθυνη ότι δεν διατηρώ offshore εταιρείες, ότι δεν μετέχω σε επιχειρήσεις, ότι δεν έχω μετοχές, ή αν έχω μετοχές, τι μετοχές έχω. Γιατί έτσι πρέπει να είναι κάποια στιγμή τώρα η πολιτική. Οι πολιτικοί πρέπει να έχουν διαυγή εικόνα. Γιατί έτσι δίνουν το καλό παράδειγμα.
Αλλά πείτε μου, τι παράδειγμα μπορούν να δώσουν οι πολιτικοί σήμερα όταν μας έχουν κάνει να παρακολουθούμε πολιτικούς λόγους και να βλέπουμε μια κατάσταση τσίρκο με δράμη. Με τις κολοτούμπες, με τις φωνές, με τα τσιτάτα, με 1002 φανφάρες, με λόγια του αέρα. Γιατί δεν έχουν μάθει, δεν έχουν ζήσει τη ζωή όπως πραγματικά είναι. Δεν έχουν αίσθημα στο πεζοδρόμιο. Δεν έχουν γλώσσες όλες τους. Ούτε στο πεζοδρόμιο, ούτε στον δρόμο, ούτε στα χωράφια. Και αυτοί, να ξέρετε, δεν νοιάζονται για εσάς. Σας βλέπουν μονάχα αυτή τη στιγμή σαν ψήφους, σας βλέπουν σαν όχημα, προκειμένου κάποια στιγμή να καταφέρουν να διατηρήσουν την εξουσία τους και να συνεχίσουν να κάθονται στις πολυθρόνες τους, γιατί οι καρέκλες είναι ντεμοντέ, στις πολυθρόνες τους και αυτή και η γενιά τους να διαιωνιστούν και εσείς να πάτε στο καλό. Λοιπόν, αν θέλετε να έχετε τέτοιους πολιτικούς, να πάνε να ψηφίσετε την Νέα Δημοκρατία και Πασόκ και Λάος και Χρυσή Αυγή και εγώ δεν ξέρω ποιον άλλον, ο οποίος είναι πονηρός πολιτευτής. Γιατί, να ξέρετε ένα πράγμα, σε όλα τα κόμματα δεν είναι όλοι Άγιοι. Υπάρχουν σε όλα τα κόμματα τα λαμπόγια. Εντάξει, που μπορεί πολλές φορές να κρύβονται πίσω από το... Ξέρετε, ο Λύκος κρύβεται καμιά φορά πίσω από την προβιά του προβάτου, εντάξει. Αλλά θα πρέπει εσείς να ακούτε τους πολιτικούς λόγους τους σοβαρούς, να διαβάζετε τα βιογραφικά και κάτι πολύ σημαντικό, να διαβάζετε τα προγράμματα. Δυστυχώς, σας ζητώ συγγνώμη, δεν προλάβαμε, λόγω του ότι είμαστε νέο κόμμα, δεν προλάβαμε να έχουμε το πρόγραμμα έτοιμο για να διαδοθεί σε όλη την Ελλάδα. Είναι ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα, το έχουμε αναρτήσει και στο διαδίκτυο και θα ήθελα πάρα πολύ, γιατί αν είχαμε κάποιο χρόνο θα σας το είχαμε τυπώσει και θα σας το είχαμε να το δείτε και να το διαβάσετε. Είναι ένα πρόγραμμα για να το διαβάσετε. Δεν είναι ένα πρόγραμμα που να έχει, ξέρετε, επικεφαλίδες και από κάτω κενό. Είναι ένα πρόγραμμα που λέει ότι ξέρετε κάτι. Σαν κοινωνική συμφωνία εμείς θα φτιάξουμε μια διαδικτυακή πύλη στην οποία επιστήμονες από την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο, Έλληνες, θα καταθέτουν τις ιδέες και τις προτάσεις τους. Εγώ στην αλήθεια χθες, στην τηλεόραση, είχα φέρει ένα παράδειγμα και είχα αναφέρει το Ίδρυμα Ωνάση. Πριν από 1,5 μήνα σχεδόν, είχε εμφανιστεί με την Πανοκρουσία σε μια ενέργεια, μια δράση του Ιδρύματος Ωνάση, το οποίο είχε αθροθέτησε ένα βραβείο 1.000.000 ευρώ για όποιον λέει αρχιτέκτονα κάνει μια μελέτη εφαρμογής της οδού Πανεπιστημίου στην Αθήνα, να την αναπλάσει, ξέρετε. Είναι ένας δρόμος βασικά σχεδόν 2 χιλιόμετρα το πολύ. Λοιπόν, για ένα δρόμο λοιπόν 1 χιλιόμετρου ή 2, το Ίδρυμα Ωνάση δίνει 1.000.000 ευρώ για όποιον καλό αρχιτέκτονα έχει μια ιδέα για να βάλει δεντράκια. Εγώ λέω το εξής. Γιατί δεν δίνεις 1.000.000 ευρώ σε έναν Έλληνα ναυπηγό, μήπως βρει μια φόρμουλα να φτιάξει και να σχεδιάσει και να μελετήσει το αξιόπλοό του για ένα σκάφος το οποίο θα μπορεί να λειτουργεί με εναλλακτική ενέργεια. Δηλαδή με τη δύναμη του κύματος ή με τη δύναμη την αιωλική ή με συνδυαστική ενέργεια αυτών των δύο. Ή ακόμα και με ηλιακή. Και ξέρετε γιατί το λέω. Γιατί αν ψάξετε στο ίντερνετ παντού δεν το βρείτε. Είναι ένα προϊόν υψηλής τεχνολογίας ή ακόμα ένα προϊόν που έχει καινοτομίας, που έχει δυνατότητα ανταγωνιστικότητας. Η ανταγωνιστικότητα είναι αυτή. Ανταγωνιστικότητα δεν είναι να σου παίρνουν το μισθολόγιο και να στο κουρεύουνε. Ξέρετε, να βλέπεις από 800 να πέφτει 600, από 300 και να πάει 200. Ανταγωνιστικότητα σημαίνει να βάλεις κάτω το μυαλό σου, να δεις τι λείπει από την αγορά και να το φτιάξεις καλύτερα από τον άλλο. Και με το όσο δυνατό λιγότερο κόστος. Αλλά εκεί δεν φταίει ο εργάτης, ούτε ο υπάλληλος, ούτε ο συνταξιούχος. Εκεί φταίει η κακοδαιμονία, εκεί φταίει το μέτριο μυαλό, αυτό που μας κυβερνάνε, οι ανάξιοι, οι οποίοι έχουν φέρει σε απελπισία την νεολαία και την έχουν αποχαρδώσει. Αν λοιπόν δώσω εγώ, ένα βραβείο 1.000.000 ευρώ σε έναν Έλληνα ναυπηγό που θα βρει αυτή τη φόρμουλα, θα μπορεί να σχηματίσει και να μελετήσει και να σχεδιάσει
ένα τέτοιο σκάφος, την άλλη μέρα το σκάφος αυτό θα πάει στα ναυπηγεία της Καλαμαγκά. Έχετε μάθει ότι στα ναυπηγεία της Καλαμαγκά δουλεύουν μια μέρα την εβδομάδα? Μία μέρα την εβδομάδα δουλεύουν. Γιατί δεν υπάρχει δουλειά. Λοιπόν, και αναλογίζεστε τι θα γίνει, τι boom θα γίνει εάν τα ναυπηγεία της Καλαμαγκά αρχίζουν και φτιάχνουν σκάφη μοναδικά στον κόσμο, τα οποία θα πουλάμε και στο εξωτερικό. Έτσι θα έρθει η ανάπτυξη. Με αυτόν τον τρόπο. Αναλογίζεστε λοιπόν αν μέσα από την διαδικτυακή φύλλη, στην οποία θα καταθέτουν προτάσεις και ιδέες και Έλληνες επιστήμονες, βρεθεί μια άλλη φόρμουλα για τη δημιουργία ενός νέου προϊόντος και αυτό τεθεί στην παραγωγή, τι χρήματα θα έρθουν στον τόπο μας και τι προοπτικές θα υπάρχουν μετά. Εγώ θέλω ο Έλληνας να δημιουργήσει, αλλά κάτι δεν θέλουν να δημιουργήσει. Ξέρετε γιατί? Γιατί έχουν μάθει να κάθονται, να παίρνουν λεφτά και η ζωή χαρισάμινα και δεν πανά ο άλλος να πεινάσει. Και ξέρετε κάτι, εκεί θα πάει σχεδόν, πηγαίνει όλη η ανθρωπότητα, γιατί αυτή η παγκοσμιοποίηση κρύβει από πίσω της το τέρας. Και το τέρας σημαίνει ότι οι περιοχές στον πλανήτη οι οποίες έχουν ενδιαφέρον όσον αφορά τις πρωτοπαραγωγικές τις ύλες, πετρέλαιο, φυσικό αέριο, ορυκτά, όλα αυτά δεν υπάρχει πια, δεν υπάρχουν πια οι γραμμές στα σύνορα, ούτε υπάρχει πια η νοοτροπία ότι δεν θα εισβάλλει κάποιος σε μια άλλη χώρα για να πάει πάρει το πετρέλαιο και θα σεβαστεί την εθνική κυριαρχία του κράτους. Ο νεοφιλελευθερισμός ο οποίος τρέχει αυτή τη στιγμή παγκόσμια και εδώ στην Ελλάδα είναι το πρώτο πείραμα στο οποίο πάει να ασκήσει την εξουσία του, έχει σαν νοοτροπία οι ανθρώπινες ζωές είναι αναλώσιμες. Μας ενδιαφέρει το φυσικό αέριο, το πετρέλαιο, τα ορυκτά της Ελλάδας. Οι κάτοικοι της δεν μας απασχολούν καθόλου. Μας ενδιαφέρουν τα σπίτια τους και οι οικονομίες τους. Το τι θα γίνεται αύριο μεθαύριο είναι αλλοδού Παπαβαγγέλιο. Δεν τους απασχολεί. Εργατικά χέρια έχουν. Όλοι αυτοί, δείτε στην Κίνα. Δείτε η Κίνα, αυτή που υποτίθεται ότι είναι κομμουνιστική, Θεός φυλάξει. Είναι 1 δισεκατομμύριο Κινέζοι, οι οποίοι ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας και μάλιστα, αν κάποιος γνωρίζει περισσότερο, σε κάποια εργοστάσια στην Κίνα, οι εργαζόμενοι ζουν μέσα στα εργοστάσια για 130 ευρώ το μήνα και αυτοκτονούν, πέφτουν τα παράθυρα. Και μόνο όταν αυτοκτονούν τους παίρνουν χαμπάρι και γίνεται κάτι για να τους κλείσουν τα στόματα πάλι. Λοιπόν, αν θέλετε να γίνουμε Κίνα, να πάτε να ψηφίσετε Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Και λαός και όλους αυτούς. Γιατί αυτά είναι που έρχονται με το Μνημόνιο 2. Αυτό το Μνημόνιο 2 είναι αυτά τα μέτρα που η Λούκα Κατσέλη και ο Χάρης ο Κασταντίδης δεν ψήφισαν. Και καλώς έκαναν. Γι' αυτό το λόγο εμείς κάναμε την κοινωνική συμφωνία. Για να κοιτάξουμε να μπούμε ανάχωμα σε αυτή τη λέλαπα που έρχεται. Γιατί δεν σας έχουν πει την αλήθεια, ούτε θα σας την πούνε μέχρι να τη δείτε μπροστά σας. Ξέρετε, θα έρθει ο λογαριασμός της ΔΕΗ, γιατί μην νομίζετε, η νοοτροπία αυτών των ανθρώπων είναι εκβιασμός. Έτσι έμαθαν να πολιτεύονται, με εκβιασμό. Διότι όταν εσύ στέλνεις ένα λογαριασμό της ΔΕΗ, σε έναν φτωχό άνθρωπο ή σε έναν άρρωστο που έχει μια μπουκάλα οξυγόνου και του λες, αν δεν πληρώσεις τη ΔΕΗ, θα σου κόψω το ρεύμα και να πεθάνεις, αυτό είναι εκβιασμός. Και είναι και απόπειρα αυτοκτονίας. Με ενδεχόμενο δηλαδή. Αν εσείς λοιπόν πιστεύετε ότι πρέπει να έχετε τέτοιους πολιτικούς, να πάτε να τους ψηφίσετε. Αν πιστεύετε ότι πρέπει να αλλάξουν οι πολιτικούς, να ψηφίσετε ανθρώπους που είναι στην κοινωνική συμφωνία, οι οποίοι δεν θα διανοηθούν ποτέ να σας εκβιάσουν. Αν πιστεύετε ότι πρέπει να κάνετε το βήμα για την ανάπτυξη, θα πρέπει να ψηφίσετε την κοινωνική συμφωνία. Ιδάλλως, δεν υπάρχει
περίπτωση αυτοί οι άνθρωποι, να ενδιαφερθούν για εσάς, αν δεν καταλάβουν ότι εσείς έχετε τη δύναμη να τους ελέγξετε. Η αλλαγή λοιπόν αυτού του πολιτικού σκηνικού είναι μία αναγκαιότητα και δεν θέλω ειλικρινά να φοβηθείτε κανέναν. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν έχετε να χάσετε πια τίποτα. Και δεν θα έπρεπε να είχαμε φτάσει σε αυτό το σημείο, να μην χρειάζεται να χάσετε τίποτα για να μην φοβηθείτε. Θα έπρεπε αυτό να το είχατε σαν συνείδηση, σαν πράξη, μέσα από την παιδεία. Αλλά όταν έχετε μία παιδεία η οποία δημιουργεί παπαγάλους, όταν έχετε ένα πανεπιστήμιο που από το πανεπιστήμιο ξεκινάνε τα λαμόγια, γιατί ήταν φωλιές. Ήταν φωλιές, λοιπόν, τα πανεπιστήμια. Όπως λοιπόν σας είπα, το θέμα της παιδείας είναι πολύ σημαντικό, γιατί από εκεί πέρα ξεκινάνε όλα. Από εκεί θα ξεκινήσει και η μεγάλη αλλαγή. Διότι όταν έχεις μια παιδεία η οποία στα πανεπιστήμια δημιουργεί κομματικούς στρατούς, είναι λογικό και αναμενόμενο ότι δεν θα έχεις την ανάπτυξη που θέλεις. Και ο λόγος είναι ο εξής. Διότι δεν είναι όλοι οι ίδιοι, όλοι έχουμε τις δικές μας ικανότητες και τις δικές μας αξίες και μπορεί ο καθένας να προσφέρει στην κοινωνία αυτή με τον δικό του τρόπο. Κατά συνέπεια, οι αλλαγές της παιδείας είναι πολύ σημαντικές και η κοινωνική συμφωνία έχει πολλές θέσεις για την παιδεία, τις οποίες και αυτές έχουμε αναρτήσει στο διαδίκτυο, προκειμένου η παιδεία να είναι μοχλός ανάπτυξης του δημιουργικού μυαλού του Έλληνα. Αυτό θα πρέπει να το ξέρετε. Από εκεί και πέρα, είναι γνωστό και από την προεκλογική μας εκστρατεία ότι έχουμε κάποια μέτρα που αφορούν όσο αφορά το θέμα του περιβάλλοντος. Να ξέρετε ότι για το περιβάλλον έχουμε εξετάσει θέματα που αφορούν τη δασοπονία και μάλιστα θα ετοιμάσουμε να ισχύσει και ένα δασολόγιο. Αυτό έχει την αξία ότι μπορούμε να αξιοποιήσουμε τις δασικές καλλιέργειες και επίσης μπορούμε να αξιοποιήσουμε και τα ωφέλη τα οποία τα δάση μπορούν να μας δώσουν και από το θέμα του τουρισμού. Τώρα, δεν ξέρω αν θέλετε να με ρωτήσετε κάποια πράγματα. Υπάρχει πάντως μικρόφωνο το οποίο αν θέλετε να κάνει κάποιος κάποια ερώτηση να την υποβάλει. Σε κάθε περίπτωση, αν δεν έχετε κάποια ερώτηση, να ολοκληρώσω αυτή την ομιλία και να σας πω κάτι. Καταρχάς υπάρχει κάποια ερώτηση, έχετε κάποιο ερώτημα να ρωτήσετε, γιατί κοιτάξτε, κάποια στιγμή πρέπει να ρωτάτε. Αυτή τη στιγμή έχονται πολιτικοί, σας βγάζουν ένα λόγο, μπαίνουν στις μεσαιτές και σας εμφανίζονται. Και αν δεν πήγαινε με μην το δεις ο Παναή. Θέλω να ρωτάτε, πρέπει να ρωτάτε. Εγώ είχα πάντοτε ανάγκη όταν έβλεπα κάποιες εκδηλώσεις να ρωτάω. Ούτε θεοί είμαστε, βλέπετε, δεν έχω βάθρο, είμαι στην ίδια απόσταση με εσάς. Στο ίδιο επίπεδο. Έτσι πρέπει να είμαστε. Θέλω, επειδή ξέρω ή αντιλαμβάνομαι ότι μπορεί να έχετε κάποιες απορίες. Αν έχετε λοιπόν κάποιες απορίες, θέλετε να ρωτήσετε κάποια ζητήματα που σας ενοχλούν, σας αφορούν, δεν θέλω να φοβηθείτε να το ρωτήσετε. Λοιπόν, βλέπω ότι είμαστε ok. Οπότε θα ολοκληρώσω την ομιλία μου λέγοντας ένα πράγμα. Ακούστε καλαμιλίτισσες και καλαμιλίτες. Αν κάποτε ο Κωνσταντίνος Καραμανλής το 1978 στο διάγγελμά του για την αποδοχή της ένταξης της Ελλάδος στην ΕΟΚ είπε ότι θέλει μια ισχυρή Ελλάδα σε μια δημοκρατική Ευρώπη και αν ο Ανδρέας Παπανδρέου έλεγε ότι η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες, είναι γιατί πιστεύανε στις δυνάμεις αυτού του τόπου και πιστεύανε ότι μπορούν να φτιάξουν μια ισχυρή Ελλάδα και είχαν και το όραμα μιας ισχυρής Ελλάδας μέσα σε μια δημοκρατικά ενωμένη Ευρώπη. Δεν φανταζόντουσαν ποτέ ότι το 2012 θα είχαν μια Ελλάδα ταπεινωμένη, θα είχαν μια Ελλάδα εξευτελισμένη, θα είχαν μια Ελλάδα εξαθλιωμένη, πάμπτωχη
Μια Ελλάδα η οποία μπορεί αύριο να μην έχει μέλλον. Αν πιστεύετε ότι πρέπει να σταθούμε στις αρχές του πολιτικού φιλελευθερισμού, θα πρέπει να έρθετε στην κοινωνική συμφωνία. Γιατί πολιτικός φιλελευθερισμός σημαίνει ισονομία, σημαίνει ελευθερία, σημαίνει ισότητα, ισοπολιτεία, σημαίνει να είσαι Έλληνας και να αγαπάς την πατρίδα σου, να είσαι Χιώτης, να αγαπάς το νησί σου και να είσαι Καραμελίτης και να αγαπάς τον τόπο σου. Λοιπόν, αυτά είχα να πω σαν την πρώτη προεκλογική μου ομιλία και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που καθίσατε και με ακούσατε.